πάμε να καθίσουμε, Ναι. γιατί τώρα θα ανοίξουμε ένα θέμα που αφορά πάρα πολύ κόσμο. Θα συζητήσουμε για την κολπική μαρμαργή και όλες τις νεότερες θεραπείες μαζί με τον κύριο Παναγιώτη Κουδούνη, που είναι εδώ μαζί μας και είναι ο Διευθυντής και Επιστημονικός Υπεύθυνος του Τμήματος Ηλεκτροφυσιολογίας Καρδιάς στο Ιατρικό του Παλαιού Φαλήρου. Καλό πρωινό. Καλώς ήρθατε, κύριε Κουδούνη. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τι είναι η κολπική μαρμαργή και πόσο συχνή είναι στην αντιμετώπιση την οποία μπορεί να έχετε εσείς και να τις δούμε στους ασθενείς? Για να σας ακούσουμε. Η κολπική μαρμαργή αποτελεί την πιο συχνή αρρυθμία στον ενήλικο πληθυσμό. Για να αντιληφθούμε, σε ηλικίες άνω των 70 ετών, περίπου 1 στους 10 ασθενείς έχει την πιθανότητα να εμφανίσει κολπική μαρμαργή. Είναι δηλαδή ένα ποσοστό. Ποια είναι εκείνα τα συμπτώματα που θα πρέπει να κινητοποιήσουν κάποιον και να έρθει σε εσάς? Περισσότεροι ασθενείς, ο λόγος ο οποίος έρχονται στο ιατρείο μας είναι γιατί θα αισθανθούν αυτό το οποίο αναφέρουν αίσθημα παλμών. Δηλαδή θα νιώσουν την καρδιά τους να χτυπάει γρήγορα, ακανόνιστα, τις περισσότερες φορές θα έχουν και δύσπνοια ή μπορεί ακόμα και μια λιποθυμία. Σημαντικό είναι να ξέρουμε ότι υπάρχει και ένα πολύ μικρό ποσοστό ασθενών, το οποίο είναι ασυμπτωματική και σε αυτούς πολλές φορές πρέπει να εστιάσουμε παραπάνω. Και τότε τι γίνεται δηλαδή σε αυτούς τους ασυμπτωματικούς ασθενείς? Οι ασυμπτωματικοί ασθενείς είναι αυτοί που έχουν και το μεγαλύτερο κίνδυνο να εμφανίσουν μία από τις σημαντικότερες επιλογές, που είναι το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Η κολπική μαρμαργή αποτελεί τη πιο συχνή αιτία δυστυχώς αγκιακού εγκεφαλικού επεισοδίου. Και ο λόγος που το λέμε αυτό είναι γιατί αυτοί οι ασθενείς, από τη στιγμή που δεν έχουν συμπτώματα, δεν αναζητούν ιατρική βοήθεια. Οπότε δυστυχώς υποδιαγνώσκονται και υποθεραπεύονται. Υπάρχει ένας όρος που χρησιμοποιείται, κατάλυση. Τι είναι και πότε τη συστήνουμε? Η κατάλυση, αυτό το οποίο διεθνώς αναφέρεται ως ablation και μπορεί να είναι και πιο συχνά να ακούγεται στους ασθενείς μας, είναι μια ελάχιστα επεμβατική μέθοδος, την οποία την χρησιμοποιούμε για να ανακτήσουμε το φυσιολογικό ρυθμό της καρδιάς. Στην ουσία, δηλαδή, για να προσπαθήσουμε να θεραπεύσουμε την κολπική μαρμαργή. Και φαίνεται ότι με τα τελευταία επιστημονικά δεδομένα αποτελεί την καλύτερη λύση που έχουμε αυτή τη στιγμή για να προσφέρουμε στους ασθενείς μας. Μάλιστα. Και επειδή αναφερθήκαμε και στις νέες θεραπείες και στις νέες μεθόδους, η PFA, αυτή η νέα μέθοδος, τι είναι, πώς λειτουργεί και σε ποιους ασθενείς απευθύνεται? Η PFA αποτελεί μια καινοτόμα μέθοδο, η οποία προκάλεσε μια έκρηξη στο επεμβατικό πεδίο της κολπικής μαρμαργής τα τελευταία χρόνια. Και ο λόγος είναι γιατί μέχρι τώρα, για να προσπαθήσουμε να θεραπεύσουμε την κολπική μαρμαργή, χρησιμοποιούσαμε είτε το κρύο είτε τη ζέστη. Δηλαδή, καταστρέφαμε στην ουσία αυτά τα κύτταρα τα οποία προκαλούν την κολπική μαρμαργή, αυξάνοντας τη θερμότητα είτε χαμηλώνοντας τη πάρα πολύ. Το PFA, η κατάλυση παλμικού πεδίου, όπως την λέμε στα ελληνικά, χρησιμοποιεί ηλεκτρικούς παλμούς με αποτέλεσμα να σέβεται τους γειτονικούς ιστούς. Αυτό μας έχει δώσει τη δυνατότητα κάποιες σπάνιες αλλά σοβαρές επιλογές που υπήρχαν με τις παλαιές μεθόδους, αυτή τη στιγμή να μην τις βλέπουμε και να μην περιγράφονται στη διεθνή βιβλιογραφία. Μας λέτε λίγο τη διαδικασία σε σχέση με τις παλαιότερες τεχνικές που αναγκάζονται να παρέμβετε με αυτές τις μεθόδους που είπατε πριν? Αυτό το οποίο πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν αποτελεί ένα ανοιχτό χειρουργείο. Ο ασθενής δεν κόβουμε, δεν έχουμε ράματα, δεν έχει απώλεια αίματος. Πάμε μέσω των ποδιών, μέσω της φλέβες των ποδιών. Και ανεβαίνουμε στην καρδιά, βρίσκουμε αυτά τα κύτταρα και τα καταστρέφουμε. Γιατί αυτό είναι σημαντικό? Γιατί φυσικά υπάρχει μια πολύ γρήγορη αποκατάσταση. Την επόμενη μέρα, σε περίπτωση που όλα είναι καλά, πάει σπίτι του, προσέχει για λίγο τα πόδια του και τις δραστηριότητες για περίπου μια εβδομάδα και μπορεί να επιστρέψει και άμεσα στην εργασία του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, σε σχέση με τις παλαιότερες μεθόδους, ο ασθενής έχει μεγαλύτερη άνεση, δηλαδή έχει λιγότερα συμπτώματα, δεν έχει περικαρδιακούς ερεθισμούς που είχε παλιά, δεν είχε τον πόνο το οποίο είχε, με αποτέλεσμα να μπορεί πιο εύκολα να επιστρέψει στις καθημερινές του δραστηριότητες. Ναι. Μάλιστα, άρα αναρρώνει πάρα πολύ γρήγορα, γυρίζει σπίτι του κατευθείαν, όπως μας λέτε. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα τώρα, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ένα θέμα που αφορά πάρα πολύ κόσμο. Ποιες ηλικίες αφορά? Η κολπική μαρμαργή μπορεί να εμφανιστεί ακόμα και από την εφηβική ηλικία, βέβαια, και δεν παρεμβαίνουμε αρχικά με κατάλυση, αλλά σε πολύ νέες ηλικίες. Για παράδειγμα, οι αθλητές μεγάλων αποστάσεων, δρομής, μαραθωνοδρόμης, αυτούς έχει μεγαλύτερη επίπτωση. Παρατηρούμε ότι έχουν πολύ πιο συχνά σε μικρή ηλικία κολπική μαρμαργή, μέχρι και σε πολύ μεγάλες ηλικίες. Δεν υπάρχει ένα ηλικιακό όριο ποιους ασθενείς θα βάλουμε για να κάνουμε στην ουσία κατάλυση, τους υποβάλλουμε δηλαδή σε αυτή την επέμβαση. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να υπάρχει μια σωστή επιλογή από εμάς τους ασθενείς, γιατί το ποσοστό επιτυχίας εξαρτάται από κάποιους άλλους παράγοντες. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια με τις νέες μεθόδους είναι πολύ ψηλό και μπορεί να αγγίζει κοντά το 85% στις πρώιμες μορφές της νόσου. Είπατε για την PFA, ρωτούν πόση μέρα είπατε για να μείνει στο νοσοκομείο και αν γίνεται με ολική νάρκωση. Ο ασθενής παραμένει μία μέρα, την επόμενη μέρα επιστρέφει στο σπίτι του κανονικά
Και μέχρι τώρα μπορεί να προτιμήσουμε είτε ολική νάρκωση, τη γενική αναισθησία την οποία λέμε, είτε την βαθιά καταστολή, αυτή που μπορεί να ακούει ως, αν και δεν είναι πολύ σωστός ο ιατρικός όρος, μέθη. Χρησιμοποιούμε και τις δύο μεθόδους, ανάλογα τον ασθενή το εξατομικεύουμε. Μάλιστα. Να σας ρωτήσουμε κάτι ακόμα. Επειδή μας είπατε ότι υπάρχουν και πάρα πολλοί ασυμπτωματικοί ασθενείς. Τι πρέπει να κάνουμε, δηλαδή, και από ποια ηλικία και μετά, ποιες εξετάσεις πρέπει να κάνουμε για να προλάβουμε το οτιδήποτε. Μπορείτε να τη δείτε, να τη διαγνώσετε. Βεβαίως, η διάγνωση της αρρυθμίας μπορεί να γίνει, μια πρώτη ένδειξη θα είναι με μια απλή ψηλάφιση του καρδιακού σφυγμού. Δηλαδή, μπορούμε και μόνοι μας, αν έχουμε τη δυνατότητα, όταν δούμε ότι υπάρχει κάποια αρρυθμία, τι εννοούμε, κάποια διακοπτόμενη ψηλάφιση του καρδιακού παλμού ή ακόμα και μια πολύ αυξημένο παλμό, το επόμενο που θα κάνουμε είναι να επισκεφτούμε τον γιατρό μας ή τον καρδιολόγο μας ή τον οικογενειακό γιατρό. Με ένα απλό καρδιογράφημα μπορούμε να θέσουμε τη διάγνωση. Υπάρχουν βέβαια και πιο εξειδικευμένες μέθοδοι, όπως είναι τα Holter που παρακολουθούμε τους ασθενείς, που μπορούν τώρα να γίνουν και μακροχρόνιας καταγραφής. Και φυσικά έχουν μπει στη ζωή μας και τα έξυπνα ρολόγια, τα οποία σε πολλές φορές. Αυτά εδώ. Ναι, το ίδιο το οποίο φοράω και εγώ ακριβώς. Ναι. Ερώτηση που σας βρίσκουμε επίσης από τηλεθεατή. Είμαστε στο ιατρικό. Η επέμβαση αυτή που γίνεται βασικά. Η επέμβαση γίνεται στον όμιλο ιατρικού και εμείς είμαστε στο ιατρικό Παλαιού Φαλήρο που έχουμε τελευταίας τεχνολογίας μηχανήματα και ευχαριστούμε πολύ τον όμιλο γι' αυτό. Το οποίο έχω επισκεφτεί ο λίγες φορές, θέλω να σου πω. Λοιπόν, αχρίαστος να είναι όμιλος. Σας αφήσαμε και καλές εντυπώσεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κουτρινά, να συνεχίσετε να κάνετε αυτή την πολύ ωραία δουλειά και να εξυπηρετείτε όλους τους ασθενείς.